Ξένο συνεργείο τηλεόρασης που ύστερα από 10 χρόνια μπήκε στην Αλβανία ήταν της ΕΡΤ1, με υπεύθυνο απεσταλμένο δημοσιογράφο τον Κώστα Γαλανόπουλο. Ο συνεργάτης της ΕΡΤ1 συνόδευε την ελληνική αντιπροσωπεία που με επικεφαλής τον αναπληρωτή Υπουργό Εξωτερικών Κάρολο Παπούλια παρέμεινε 3 μέρες στα Τύρανα, διεξήγαγε διακρατικές συνομιλίες και διαπραγματεύσεις με την αλβανική κυβέρνηση και τελικά υπέγραψε 5 βασικές συμφωνίες συνεργασίας με τη γειτονική χώρα. Ο Κώστας Γαλανόπουλος επισκέφθηκε το Αργυρόκαστρο, που εξακολουθεί να έχει πλειοψηφία ελληνικού πληθυσμού, τους Άγιους 40 και άλλες περιοχές όπου ο ελληνισμός έχει ισχυρή παρουσία και δημιουργική προσφορά. Η απόψινή εκπομπή δεν παρουσιάζει όμως μόνο τον ελληνισμό της Αλβανίας, αλλά δίνει και μια αντιπροσωπευτική εικόνα στη γειτονική χώρα. Αυτές τις μέρες είχαμε μια ασυνήθιστη αποστολή. Ένα μικρό συνεργείο της ΕΡΤ διέσχισε την Αλβανία και έφτασε ως τα Τύρανα. Ξεκινήσαμε με ανάμεικτα συναισθήματα. Μας φαινόταν πως πηγαίναμε πολύ μακριά και ταυτόχρονα βέβαια πολύ κοντά. Αποφασίσαμε να μαζέψουμε εικόνες, όσο μπορούσαμε πιο πολλές εικόνες, και να τις φέρουμε εδώ, σε αυτή την οθόνη, για να τις δείτε κι εσείς, αν έχετε βέβαια την ίδια περιέργεια με την οποία και εμείς ξεκινήσαμε. Τι πράγμα είναι αυτό το κράτος που ζει κλεισμένο στον εαυτό του? Πεινάνε στην Αλβανία ή ευημερούν? Πώς είναι, τι λένε όταν τους ρωτάς? Και το σπουδαίο, ο Γιάννης, ο Γιώργης, η Μαρία, όλοι αυτοί που ζουν στο νότο κοντά στα σύνορά μας, το ελληνικό στοιχείο, πώς νιώθει, πώς πάει? Πάει καλά, θυμάται? Αυτά λέγαμε. Και έτσι αρχίσαμε αυτό το σύντομο ταξίδι που θα κάνετε κι εσείς απόψε μαζί μας. Η αφορμή που μας δόθηκαν τελικά αυτές οι άδειες να περάσουμε τα σύνορα ήταν το ταξίδι του Παπούλια. Ο Κάρολος Παπούλιας, ο αναπληρωτής Υπουργός Εξωτερικών, πήγαινε για συνομιλίες με τους Αλβανούς. Η διάβαση των συνόρων ήταν συναρπαστική. Αυτή η πόρτα κόντευε να σκουριάσει. Τώρα την άνοιξαν για να περάσουμε. Έχει κάτι το άγριο αυτή η περιοχή. Είναι όλο βουνά, όλο δάση, ερημιά. Από τη μια μεριά το ελληνικό φυλάκιο, από την άλλη το αλβανικό. Κοιτάζονται οι στρατιώτες, καμιά φορά μιλάνε κιόλας, αλλά δεν ξεχνούν ότι δεν τους έβαλαν εκεί για κουβέντα. Από μακριά είχαμε δει τους Αλβανούς που μας περίμεναν. Μας μοιάζουν οι Αλβανοί και όχι μόνο όσοι έχουν στις φλέβες τους αίμα ελληνικό, που δεν είναι και λίγοι. Νάτι λοιπόν η Αλβανία. Και να είμαστε μέσα σε καμιά 20 Μερσεντές και Βόλβο που ξεκινάμε. Στο πλάι μας οι περισσότεροι έχουμε και από ένα ευγενέστατο Αλβανό ή Ελληνοαλβανό
συνήθως με άπτεστα ελληνικά, που απαντά σε όλες τις ερωτήσεις μας. Δεν ρωτά, μόνο εξηγεί και δεν αργούμε να καταλάβουμε πως αν για μας έχει ξεχωριστή σημασία αυτό το ταξίδι, άλλο τόσο τουλάχιστον έχει και για αυτούς. Αλλά τις πιο πολλές, τις πιο σαφείς εξηγήσεις, τις απαντήσεις, μας τις δίνει το ίδιο το τοπίο. Τα βουνά και τα δάση που είναι ίδια εδώ με τα δικά μας. Οι άνθρωποι αυτοί που μας κοιτάζουν ακίνητοι, με ένταση, γεμάτοι περιέργεια και σκέψεις δικές τους. Τα συνθήματα, οι αφίσες και τα πορτρέτα που πολιορκούν το τοπίο και του δίνουν ένα άλλο χρώμα, μια αίσθηση μάχης, αγώνα, αγωνίας μέσα στη φύση, στο πράσινο και στην πέτρα. Τέτοια θεάματα είδαμε πολλά στην Αλβανία. Το καθεστώς δεν υπάρχει απλώς, κάνει την ύπαρξή του δυναμική, αισθητή, κάθε άλλο παραθέλει να περάσει απαρατήρητο. Αλλά προχωρούμε. Η πρώτη μικρή πόλη, κάπου ανάμεσα στην Κοριτσά και την Αυλώνα. Είμαστε το θέαμα. 20 κρατικά αυτοκίνητα δεν τα βλέπει κανείς συχνά όλα μαζεμένα. Για την ακρίβεια δεν βλέπει κανείς συχνά αυτοκίνητα. Ο μέσος Αλβανός πηγαίνει με τα πόδια ή με ποδήλατο. Στα χωριά έχουν βέβαια και το ζώο, κάρα κυκλοφορούν και στις πόλεις, στα ίδια τα Τύρανα είδαμε κάμποσα, υπάρχουν και λεωφορεία. Το δίκτυο έχει πολλά να ζηλέψει ακόμη και από τις ελληνικές προβληματικές συγκοινωνίες, αλλά το πόδι είναι το πιο σίγουρο μέσο κίνησης. Σε ολόκληρη την Αλβανία δεν υπάρχει ακόμη σήμερα ούτε ένα γιοταχή. Το φαινόμενο είναι μοναδικό σε παγκόσμια κλίμακα. Οι προτεραιότητες, λέει το κράτος, είναι άλλες. Το πρόβλημα της διατροφής της η Αλβανία το έχει λύσει. Είναι αυτάρκης. Παράγει σιτηρά, οπωρικά, κρέας καλής ποιότητας και κάνει και σημαντικές εξαγωγές, όπως μας είπαν. Με ορεινό το 80% σχεδόν του εδάφους της, χωρίς επάρκεια μηχανών στη γεωργία, κατόρθωσε αρκετά στον τομέα αυτό. Ο Χότζα τους το είπε επίθεση στο βουνό. Αν είναι τρόπος, λέει, να γίνουν όλα τα βουνά χωράφια, ως την κορυφή. Να βγάλουν φύλλα και οι πέτρες. Και οι καλλιέργειες πραγματικά προχωρούν διαρκώς όλο και πιο πάνω. Οι Αλβανοί λοιπόν τρώνε. Η κτηνοτροφία αναπτύσσεται και αυτή εντατικά και το κρέας ακριβό μεν, αλλά προσιτό. Άφθονα είναι και τα λαχανικά και τα φρούτα. Αγρότες στην πλειονότητα, οι Αλβανοί έχουν την τροφή τους πρόχειρη στο χωράφι, στο λαχανόκηπο ή στην αυλή. Άλλο θέμα βέβαια ο εφοδιασμός των παντοπολίων στην πόλη. Στα ρούχα τους η μόδα έχει βέβαια σταματήσει κάπου στο παρελθόν. Αλλά δεν φαίνεται να ζηλεύουν τα δικά σας. Οι Αλβανοί είναι λαός περήφανος, σκληροτράχυλος, πεισματάρης. Αν κάτι δεν το φτιάχνουν μόνοι τους, θα ζήσουν χωρίς αυτό. Δεν θέλουν υποχρέωση σε κανένα, λένε. Ο αρχιτέκτονας της αλβανικής μοναξιάς ή αυτάρκειας, όπως τη λένε, ή αυτονομίας, όπως την προτιμούν, είναι φυσικά ο ίδιος ο σύντροφος Ενβέρ Χότζα, όπως τον αποκαλούν. Ο Ενβέρης, όπως μας τον είπαν στην περιοχή της ελληνικής μειονότητας. Θα πάμε και εκεί και όπως τον γράφουν και τα σχολικά αναγνωστικά, ο θείος Ενβέρης. Θα δείτε βέβαια στην Αλβανία και Στάλιν. Είδαμε και άλλους ιδεολόγους. Τα 4 μεγαλύτερα φράγματα στα ποτάμια είναι το φράγμα Μάρξ, το Έγγελς, το Λένιν και το Στάλιν. Αλλά τα πορτρέτα, οι φωτογραφίες και οι προτομές του Ενβέρ Χότζα υπερτερούν. Θα έλεγε κανείς πως είναι ο Θεός των Αλβανών, αν η Αλβανία δεν ήταν η μόνη χώρα που μέσα στο σύνταγμά της χαρακτηρίζεται ρητός κράτος αθέων. Ο Χότζα είναι σήμερα 76 χρονών. Γεννήθηκε ανάμεσα σε Έλληνες στο ιστορικό Αργυρόκαστρο. Ο πόλεμος τον βρήκε νεαρό δάσκαλο. Μπήκε στην αντίσταση, αγωνίστηκε, μάζεψε γύρω του πολύ κόσμο, ίδρυσε το 1941 το ΚΚ της Αλβανίας και με την απελευθέρωση έγινε ο ηγέτης της. Στο σπίτι αυτό, όπου ξεκίνησε τη ζωή του ο Ενβέρ, υπάρχουν σε μουσιακή έκθεση πολλά ενθυμήματα των ταραγμένων χρόνων και των αγώνων της Αλβανίας. Ο άνθρωπος που ο Χότζα θαύμαζε και εκτιμούσε πάνω απ' όλους ήταν ο Στάλιν.
Καταρακτώδης στη συγγραφή απομνημονευμάτων και δοκιμίων, ο σημερινός πρώτος γραμματέας αφιερώνει εκατοντάδες σελίδες στις συνομιλίες του και στη φιλία του με το σοβιετικό ηγέτη. Μετά το Στάλιν όμως, που είχε βοηθήσει την Αλβανία χωρίς να της ζητήσει και πολλά πράγματα, οι επίγονοι στάθηκαν πιο απαιτητικοί. Πάνω σε ένα λόφο στην Αυλώνα κοίταξε το λιμάνι, γράφει ο Χότζα, και του είπε ο Νικίτα Χρουστσόφ: «Εδώ πρέπει να μας δώσετε μια βάση για τα πλοία μας. Θα ελέγχουμε όλη την Αδριατική και τα γύρω κράτη φυσικά, Ιταλία, Ιουγκοσλαβία, Ελλάδα και ακόμη πιο φυσικά την Αλβανία». Ο Χότζα, λέει, άρχισε να τρέμει από ταραχή. «Αυτό δεν το περίμενα», γράφει. «Έμεινα εμβρόντιτος». Ο Χρουστσόφ γύρισε στη Μόσχα και λίγο μετά έδιωξαν από την Αλβανία και τον πρεσβευτή, που δεν επέστρεψε ποτέ. Ήταν τέτοια εποχή, Δεκέμβριος του 1961. Νωρίτερα, από το 1948, η Αλβανία είχε κόψει τις σχέσεις της και με τη Ιουγκοσλαβία. Ο Τίτο παρά ήταν ορθόδοξος. Και πώς να ξεχάσει η Αλβανία ότι πάνω στη μοιρασιά που έκαναν οι μεγάλοι στα Βαλκάνια, πάνω από 1 εκατομμύριο Αλβανοί του Κωσυφοπεδίου ήταν τώρα Ιουγκοσλάβοι. Το 1977 έκλεισε στα Τύρανα και η τελευταία μεγάλη πρεσβεία της Κίνας. Οι Κινέζοι, που διατηρούσαν ως τότε περίφημες σχέσεις με τον Χότζα, γίνονταν κι αυτοί όλο και πιο αιρετικοί. Ο Ενβέρ ένιωθε τον κόσμο γύρω του να γίνεται όλο και πιο εχθρικός. Η φωνή των τυράννων κι αυτή δεν έβρισκε πια να πει καλό για κανένα, εκτός από μερικούς λίγους αγωνιζόμενους λαούς του τρίτου κόσμου. Τα τείχη γίνονταν πιο γερά. Το κόμμα οργάνωνε στενότερα την πολιτική του εκστρατεία. Η Ζέρι Υπόπουλιτ, η φωνή του λαού, έδινε πάντα την έμφαση στην ανακοίνωση πολιτικών κατευθύνσεων παρά στη μετάδοση διεθνών γεγονότων. Στα Τύρανα, στο Ελμπασάν, στο Δυράχιο, ακόμη και πάνω στις ράχες των βουνών, όλα μιλούν για τη δύναμη του λαού, τη δύναμη του κόμματος, τη δύναμη του Ενβέρ, για την ανάγκη να τονωθεί η παραγωγή, να ενισχυθεί η άμυνα, να χτυπηθεί κάθε εχθρός, έξω ή και μέσα. ...2.750.000 μέσα στην αγκαλιά της κοσμοπολίτικης Αδριατικής, 2 βήματα από την τουριστική τη χαμογελαστή Κέρκυρα, είναι η Αλβανία. Νάτι η Κέρκυρα, πόσο κοντά φαίνεται από τις ακτές. Η Αλβανία με τα 2.750.000 των κατοίκων της έσφυγε τα χείλη, σκλήραινε το βλέμμα και μάθαινε να στηρίζεται στις δικές της και μόνο δυνάμεις. Όπως ο Νόε στην Κιβωτό ή ο Ροβινσόνας στο νησί του. Γύρω θύελες, κρίσεις, έρηδες, μικροπολιτική, εδώ άλλος τόπος. Όλα πέρασαν στην υπηρεσία του κόμματος και της πολιτικής τους. Ακόμη και η μουσική. Τα λόγια του τραγουδιού που θα ακούσετε είναι απροσδόκητα. Είναι το τραγούδι που υμνεί το χαμηλό τιμάριθμο. Εμείς εδώ, λέει, πηγαίνουμε μόνο μπροστά, ποτέ πίσω, μόνο μπροστά. Οι τιμές δεν ανεβαίνουν, κατεβαίνουν, με τη δύναμη της πατρίδας μας και με το φρούριο που λέγεται σοσιαλισμός. Για να υπερασπίσει το μικρό της κόσμο, η Αλβανία έχει οχυρωθεί γερά, σχεδόν θεαματικά, και η στρατιωτική εκπαίδευση των παιδιών της αρχίζει στα 13 τους χρόνια. Τότε παίρνουν το πρώτο τους δικό τους ντουφέκι, τότε αρχίζουν και τις ασκήσεις τους με πραγματικά πειρά. Το ντουφέκι θα το έχουν σε όλη τους τη ζωή, με το όνομά τους επάνω, γεμάτο. Όχι στο σπίτι, αλλά στον τόπο εργασίας, σε ειδική θέση, για να το αρπάξουν στο πρώτο σύνθημα και να τρέξουν το πολύ σε 15 λεπτά στο σημείο που έχουν ταχθεί να υπερασπίζουν. Χωράφι, ακτή, πόλη, εργοστάσιο, στρατόνα, κάποιο από τα αμέτρητα πολυβολία που βλέπει στο αλβανικό τοπίο ή το ίδιο του στο σπίτι. Ποιος εχθρός θα τα βάλει εύκολα με τέτοια οργάνωση? Η αγάπη στη στρατιωτική ζωή, το πάθος για το θέμα των συνόρων, η προσήλωση στο κόμμα καλλιεργούνται από την πρώτη δημοτικού. Σε αυτό εδώ το αναγνωστικό των παιδιών της ελληνικής μειονότητας, έκδοση παράλληλη προς το αλβανικό,
βλέπει κανείς μερικές από τις κατευθύνσεις του εκπαιδευτικού συστήματος. Την επιμονή και την αποφασιστικότητα των Αλβανών υπευθύνων στον τύπο ζωής που έχουν επιλέξει τις βλέπει κανείς και στη συνθηματολογία ή στη βαριά επισημότητα των μνημείων, όπως και στην υπερηφάνεια με την οποία δείχνουν τα έργα ή τα σχέδιά τους στη βιομηχανία, στις κατασκευές και στην τέχνη. Να και ένας κινητήρας, αλβανικός, αυτοκινήτου, που δεν έχει όμως παραχθεί ακόμη. Να και μια μοντέρνα πετρελαιοπηγή που θα αντικαταστήσει τα παλαιότερα ντέρικ στους πρόποδες του Γρίβα ή του Κοράμπ. Το τίμημα του ιδιαίτερου δρόμου είναι η μοναξιά και το τίμημα της μοναξιάς είναι η δυσκολία της επικοινωνίας, της ανταλλαγής. Το σίγουρο και το ελπιδοφόρο για μας στοιχείο είναι πως αυτή η μικρή παράξενη γειτόνισά μας μης ανοίγει τώρα την πόρτα. Εμείς βέβαια, θα πούν οι Αλβανοί, είχαμε ανοιχτεί την πόρτα. Η Ελλάδα είναι αυτή που διατηρεί ακόμη σήμερα εμπόλεμη κατάσταση. Πρεσβείες, σχέσεις, εμπόριο, ελληνικό στοιχείο και εμπόλεμη κατάσταση. Πώς γίνεται? Είναι οι εθνικές ευαισθησίες. Είναι ίσως η τραγικότητα όλης της βαλκανικής μοίρας. Δικής μας και δικής τους. Γιατί κι αυτοί Βαλκάνιοι είναι σαν και εμάς. Είναι ακόμη τα βερσέδια, οι παλιοί λογαριασμοί στις σκονισμένες χάρτες, τα ποτάμια της ιστορίας που κυλούν παράξενα, και έτσι ξέμεινε και αυτό η εμπόλεμη κατάσταση. Αλβανοί, Γκέγκιδες, Τόσκιδες και οι άλλοι μειονότητες, το περίεργο μοσαϊκό που βρέθηκε με τις συγκυρίες πάνω στον αρχαίο ηλυρικό κορμό, όλοι συναγωνίζονταν σε εκδηλώσεις φιλίας και αγάπης απέναντί μας στο ταξίδι αυτό στην Αλβανία. Πως είμαστε αδέρφια, πως είμαστε ίδιοι, πως θα τα βρούμε όλα σιγά σιγά μεταξύ μας, αυτό το ακούσαμε 100 φορές και άλλες 100. Δεν είναι εύκολο πάντα να καταλάβεις το γειτονά σου. Στην τραπεζαρία της Ευρώπης η Αλβανία μοιάζει να κάθεται μόνη της πέρα από τις παρέες που έχουν σχηματιστεί. Σαν το μοναχικό που δεν γυρεύει τίποτα, μόνο κάπου κάπου βγάζει μια φωνή και τότε γυρίζουν όλοι μια στιγμή και τον κοιτούν. Οι 5 συμφωνίες που υπέγραψε ο Κάρολος Παπούλιας ανοίγουν ένα δρόμο για το συμφέρον, όπως φαίνεται, και το ελληνικό και το αλβανικό. Και της Ελλάδας και της Αλβανίας ολόκληρης, με την ελληνική μειονότητα μαζί. Η μικρή Ελλάδα για την ακόμη πιο μικρή Αλβανία, κάπου το 1/3 από εμάς σε έκταση είναι, έγινε ξαφνικά η Αμερική της, έγινε η Ρωσία της, έγινε η Ευρώπη και ο κόσμος, ένα παράθυρο για κάθε λογής τοπία, για κάθε λογής ανέμους. Η νεότερη γενιά των πολιτικών, ο Πρωθυπουργός Αντίλ Τσαρτσάνι, ο Υπουργός Εξωτερικών Ρεΐς Μελίλε, ο Υφυπουργός Καπλάνι, έχουν και αυτοί τα σχέδιά τους, χαράζουν την εξέλιξη των σχέσεων στην περιοχή τους της Βαλκανικής. Είναι όλοι τους γύρω στα 55 με 60, σχεδόν μια 20ετία νεότεροι από το Χότζα. Το ότι η Αλβανία δέχτηκε να τιμήσουμε στο έδαφος της, στην καρδιά του ορεινού της Όγκου, Έλληνες στρατιώτες που έπεσαν εκεί, τιμώντας τους μαζί και αυτοί με ένα μεγάλο στεφάνι, ήταν κάτι που κανείς δεν το περίμενε πριν από λίγο καιρό ακόμη. Στο ύψωμα 731 το χορτάρι θυμάται ακόμα τη φοβερή μάχη του 41, όταν φτάσαμε εκεί κυνηγώντας Ιταλούς για να σκοτωθούν πάνω από 1000 Έλληνες και να τραυματιστούν 3.000. Το θυμούνται και οι Αλβανοί κάτοικοι των γύρω χωριών, οι πιο ηλικιωμένοι που είχαν δει τη σφαγή με τα μάτια τους.
Πού γίνανε οι μεγάλες μάχες? Κούμπον λούφτα με μάδε κούμπο. Λούφτα με μάδε κουτούμπε. Ο μεγαλύτερος πόλεμος έγινε εδώ, που σας δείχνω εγώ. Από το Φρύδι απάνω της Ράχης έως κάτω. Πού ήταν οι Ιταλοί και πού ήταν οι Έλληνες? Πού ήσουν οι Ιταλιάνοι και πού ήσουν οι Γκρέκροι? Οι Ιταλιάνοι ήσουν Οι Ιταλοί ήταν πέρα εκεί στον Τεκέ. Στον Τεκέ. Εδώ σουλμούανα τα, νιώτε κάπου οι Γκρέκροι. Ώρα 2 την Τάρκα πριν να μηγές. Η ώρα 10 το πρωί οι Ιταλοί έκαναν επίθεση για να πάρουν εδώ πέρα να πούμε αυτό το μέρος. Και οι Έλληνες κάναν αντεπίθεση. Πόσοι ήταν? Και πιάσαν, λέει, οι Έλληνες πιάσανε εχμάλωτους όλους τους Ιταλούς. Πόσοι ήταν? Αβέτα ήσουν.